Από μακριά η γειτονιά ξανοίγεται σαν ήρεμη θάλασσα από στέγες και δρόμους. Οι φωνές και οι κινήσεις χάνονται μέσα σε μια σιωπή που μόνο το ύψος χαρίζει. Σιγά σιγά η πλατεία αρχίζει να ξεχωρίζει, σαν μικρό στολίδι υφασμένο στο κέντρο της πόλης, μια πράσινη αγκαλιά που μας καλεί πιο κοντά. Όσο πλησιάζουμε, τα σχήματα αποκτούν ψυχή. Οι δρόμοι συγκλίνουν σε μια καρδιά που πάλεται και εκεί, στο μέσο όλων, ξεδιπλώνεται η πλατεία ημιτού, τόπος συνάντησης, μνήμης και ζωής. Από ψηλά, η πλατεία ημιτού μοιάζει με καρδιά που πάλεται, ένας ζωντανός ιστός από φως, πέτρα και πράσινο, όπου οι σκιές των δέντρων χαϊδεύουν το χώμα και οι άνθρωποι γίνονται μικρές κουκίδες σε έναν αέναο χορό καθημερινότητας. Οι στέγες που απλώνονται γύρω της αφηγούνται ιστορίες δεκαετιών, ενώ το βουνό στο βάθος στέκει σαν σιωπηλός ποιητής που παρατηρεί αιώνιος και ακίνητος. Εδώ κάθε γωνιά είναι ανάσα, κάθε παγκάκι μνήμη και κάθε πέρασμα ψήθυρος ζωής, καθώς ο ήλιος υφαίνει το χρυσό του πέπλο πάνω στην πλατεία, μεταμορφώνοντάς την σε σκηνή όπου η πόλη ονειρεύεται.